Γεια σας κορίτσα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ειρήνη και σε αυτό το βίντεο θα συνεχίσουμε να φτιάχνουμε αυτό το υπέροχο σάλι από την συλλογή της οικογένειάς μου. Διαθέτουμε μια πλούσια συλλογή περίπου πάνω από 100 χρόνια από την προγιαγιά μου. Όπως σας είπα, το κανάλι και σας το έχω πει και σε άλλα βίντεο, το φτιάξα για να σας δείξω όλη τη συλλογή και όποια θέλει βοηθάει για να τη διαδώσουμε. Πάμε σιγά σιγά τώρα να αρχίσουμε από εκεί που μείναμε σε αυτό το σάλι, το οποίο έχω τέτοιου είδους σάλι μέσα στο κανάλι που να πλέχονται και από τη μία μεριά και από την άλλη. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο που ανεβάζω καθημερινά, το χεράκι μου αρέσει για να αποθηκεύετε και να τα φτιάχνετε και να τα μοιράζετε με τις φίλες σας. Σκοπός είναι να διαδώσουμε τα σχέδια. Πάμε σιγά σιγά να το αρχίσουμε. Και κορίτσα, είχα κάνει ήδη στο προηγούμενο βίντεο, το δεύτερο, τις τρεις μου αλυσίδες. Και έχω κάνει την τρίτη μου αλυσίδα, θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω ποδαράκι. Ένα, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο και θα κάνω άλλο ποδαράκι. Άλλο ένα, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο και θα κάνω και το τρίτο μου ποδαράκι. Και τώρα θα κάνουμε τις δύο μου αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο και θα κάνω πάλι το ποδαράκι μου. Ένα, δύο και ένα τρία, θα κάνω μία, δύο αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα πάω εδώ που έχω το ποδαράκι, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω πρώτη θηλιά και δεύτερη, θα κάνω μία, δύο, τρεις αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα αφήσω αυτό το κουτάκι, θα μπω στο δεύτερο και θα κάνω ποδαράκι. Κορίτσα, καλό είναι να κοιτάτε το βελονάκι που το βάζω. Σας δείχνω με το βελονάκι που, σε ποιο σημείο θα πατήσουμε. Έχω κάνει τις τρεις μολυσίδες, αφήνω αυτό, θα πάω εδώ. Άρα για να πάω εδώ θα πάρω κλειστή στο βελονάκι και θα μπω μέσα και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα κλείσω πρώτη θηλιά και δεύτερη. Ένα, δύο, τρία, θα πάρω κλειστή, θα αφήσω αυτό το σημείο και θα μπω εδώ και θα κάνω πάλι ποδαράκι. 1, 2, 3, θα αφήσω αυτό το σημείο και θα πάω εδώ και θα κάνω ποδαράκι. Και εφόσον το έκανα αυτό, θα πάρω κλωστή και θα περάσω απέναντι στο ποδαράκι που έχω, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω πρώτη θηλιά και δεύτερη. Έτσι έκανα ένα ποδαράκι. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα αφήσω αυτό το ποδαράκι και θα πάω στο δεύτερο και θα κάνω πάλι ποδαράκι. 1, 2, 3. Αφήνω αυτό το ποδαράκι, πάω στο επόμενο και κάνω πάλι ποδαράκι. 1, 2, 3. Θα πάρω κλειστή, θα αφήσω αυτό το ποδαράκι και θα πάω στο επόμενο και θα κάνω πάλι ποδαράκι. Και 1, 2, 3. Θα αφήσω αυτό το σημείο και θα πάω στο επόμενο και θα κάνω ποδαράκι. Και 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα πάω στην κορφή μου και θα κάνω 3 ποδαράκια. Μία, δύο αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο και θα κάνω πάλι άλλα 3 ποδαράκια. 1, 2 και 1, 3 ποδαράκια. Εφόσον το έχω κάνει αυτό, θα κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα πάω στην αρχή μου και θα κάνω ποδαράκι. 1, 2, 3, θα πάρω κλωστή, θα μπω ενδιάμεσα εδώ και θα κάνω πάλι ποδαράκι. 1, 2, 3, θα πάρω κλωστή, θα αφήσω αυτό το σημείο και θα πάω δίπλα και θα κάνω πάλι ποδαράκι. 1, 2, 3, θα πάρω κλωστή, θα αφήσω αυτό και θα πάω δίπλα, πάλι ποδαράκι. 1, 2, 3, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και θα πάω σε αυτό το σημείο, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα κάνω ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή, θα περάσω επάνω
και θα κάνω το ποδαράκι μου. Θα πάρω κλειστή, θα περάσω απέναντι και θα κάνω ποδαράκι πάνω στο ποδαράκι. Και συνεχίζουμε. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλειστή, θα αφήσω αυτό το κουτάκι, θα πάω στο δεύτερο, θα βάλω μέσα το βαλονάκι, ποδαράκι. 1, 2, 3, θα αφήσω αυτό το κουτάκι, θα πάω μετά και θα κάνω πάλι ποδαράκι. 1, 2, 3, θα αφήσω αυτό το σημείο μετά και θα πατήσω πάλι και θα κάνω ποδαράκι. Ένα, δύο, τρία, θα αφήσω αυτό το σημείο μετά ξανά, θα πατήσω για ποδαράκι. 1, 2, 3, θα πάρω κλειστή και θα πάω να πατήσω, να ξαναβγάλω ποδαράκι. 1, 2, 3. Μία, δύο αλυσίδες, θα πάρω κλειστή και θα πω στο ίδιο σημείο και θα κάνω πάλι ποδαράκι. 1, 2. Και ένα τρία. Θα πάρω τώρα κλειστή και θα πατήσω στο ποδαράκι το από κάτω, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλειστή μου και θα κάνω ποδαράκι. Αυτό το κάνουμε για να είναι ίσο το σάλι μας. Θα γυρίσω τώρα το πλεκτό μου και θα πάω να κάνω 3 αλυσίδες, θα πάρω κλειστή και θα πάω να κάνω ποδαράκι. 1, θα ξαναπάρω και θα κάνω άλλο ένα 2, θα πάρω κλειστή και θα πάω να κάνω και το τρίτο μου το ποδαράκι. Εφόσον έχω κάνει τα 3 μου ποδαράκια, θα πρέπει να κάνω αυτή τη στιγμή 2 αλυσίδες. 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλειστή και θα ξαναμπω μέσα στο ίδιο σημείο, θα κάνω τα 3 μου ποδαράκια. 1, 2 και ένα 3. Όπως έκανα τα 3 μου ποδαράκια, θα κάνω 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλειστή στο βελονάκι μου και θα πάω εδώ που έχω το κενό μου και θα κάνω ένα ποδαράκι. 1, 2, 3, 4 αλυσίδες, θα πάρω κλειστή, θα πω στο ίδιο σημείο και θα ξανακάνω άλλο ένα ποδαράκι. Και θα περάσω δίπλα το βελονάκι μου, θα το βάλω από κάτω, θα τραβήξω και τώρα θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο. Θα συνεχίσω να κάνω 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, θα περάσω δίπλα, θα το βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με άριχτο. 1, 2, 3, δίπλα πάλι, θα τραβήξω και τις 2 μου θηλιές με άριχτο. 1, 2, 3, θα πάω δίπλα, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με άριχτο. Και τι θα κάνω τώρα? Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και διάμεσα εδώ που έχω την τρυπίτσα θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. Και όταν έκανα αυτό το ποδαράκι θα κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο και θα ξανακάνω πάλι ποδαράκι. Αυτομάτως θα περάσω δίπλα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις 2 με ένα άριχτο. 1, 2, 3, θα περάσω δίπλα το ίδιο. 1, 2, 3, θα περάσω δίπλα ξανά, θα κλείσω μεξό και τις 2 με άριχτο. 1, 2, 3, θα περάσω δίπλα το βελονάκι μου στο κουτάκι, θα τραβήξω άριχτο. Θα πάρω τώρα κλωστή στο βελονάκι μου, θα μπω μέσα στην τρυπίτσα αυτή και θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο πάλι ποδαράκι. Και αυτομάτως θα πάω να κάνω 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα μπω μέσα και θα αρχίσω να κάνω ποδαράκια. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλειστή στο ίδιο σημείο πάλι. Και να κάνω πάλι 3 ποδαράκια. 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλειστή, θα μπω στο κενό εδώ, ώστε να κάνω ένα ποδαράκι. Τώρα θα κάνω τις 4 μου αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, θα πάρω κλειστή, θα μπω μέσα και θα ξανακάνω πάλι ένα ποδαράκι. Έχουμε περάσει δηλαδή στην αντίθετη μεριά. Ό,τι κάναμε σε αυτή τη μεριά θα πρέπει να το κάνουμε και στην αντίθετη. Άρα πάμε δίπλα εδώ, βάζουμε το βελονάκι, τραβάμε και κλείνουμε και τα 2 με άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, δίπλα πάλι το βελονάκι μου, μας το βάζω στο κουτάκι, τραβάω την κλωστή μου και κλείνω και τις 2 μου θηλιές με άριχτο. 1, 2, 3, δίπλα και τραβάω με άριχτο. 1, 2, 3, θα περάσουμε δίπλα και θα τραβήξουμε με άριχτα.
Και εφόσον το κάνω αυτό, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου, θα μπω στο κέντρο, θα τραβήξω, θα κλείσω πρώτη θηλιά και δεύτερη. Και 1, 2, 3, 4 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα μπω στο ίδιο σημείο, στο κέντρο μου δηλαδή, και θα κάνω πάλι ποδαράκι. Θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις 2 θηλιές με άρρηκτο. Και συνεχίζουμε. 1, 2, 3 θα περάσω δίπλα, θα τραβήξω, θα κλείσω με άρρηκτο. 1, 2, 3 θα περάσω δίπλα, θα τραβήξω και θα κλείσω πάλι με άρρηκτο. 1, 2, 3 θα περάσω δίπλα πάλι με άρρηκτο. Και 1, 2, 3 θα πάρω κλωστή. Άριστο, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου, θα περάσω δίπλα, θα τραβήξω και θα κλείσω πρώτη θηλιά και δεύτερη. 1, 2, 3, 4 θα πάρω κλωστή στο βελονάκι, θα μπω ξανά στο ίδιο σημείο, θα τραβήξω, θα κλείσω πρώτη θηλιά και δεύτερη. Και 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα πάω εδώ που έχω την τρυπίτσα και θα κάνω 3 ποδαράκια. 1, 2 και 1, 3. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο και θα κάνω πάλι τα 3 μου ποδαράκια. 3 μου ποδαράκια, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι και θα πάω σε αυτό το σημείο εδώ που έχω το ποδαράκι, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω με ένα ποδαράκι. Θα γυρίσω τώρα, κορίτσια, το πλεκτό μου και θα πάμε την τελευταία μας σειρά και από εκεί και πάνω το σχέδιό μου είναι πάλι επαναλαμβανόμενο, κάνοντας 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα πάω εδώ που έχω την τρυπίτσα να κάνω 3 ποδαράκια. 1, 2 και 1, 3. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή ξανά στο ίδιο σημείο να κάνω και τα άλλα μου 3 ποδαράκια. Δύο αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω μέσα στην τρυπίτσα μου 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Έκανα τα 9 μου ποδαράκια. Θα περάσω δίπλα εδώ που έχω την τρυπίτσα και θα βάλω το βελονάκι μου. Θα τραβήξω και θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άρρηκτο. Θα κάνω 3 αλυσίδες. Θα περάσω πάλι δίπλα. Θα βάλω το βελονάκι μου. Θα τραβήξω και θα κάνω πάλι άρρηκτο. Εφόσον το έκανα αυτό, θα συνεχίσω να κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες. Δίπλα θα πατήσω και θα κλείσω με άρρηκτο. Θα πάρω κλειστή στο βελονάκι μου και θα πάω εδώ που έχω το κουτάκι. Το βέ μου, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου και θα κάνω και εκεί 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Έκανα ήδη τα 9 μου ποδαράκια, θα βάλω δίπλα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα τα κλείσω και τα 2 με 1 άρρηκτο. Εφόσον το έχω κάνει αυτό και το έχω κλείσει με άρρηκτο, τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε 1, 2, 3 αλυσίδες, θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω πάλι και τις 2 με άρρηκτο. 1, 2, 3, θα πάω δίπλα, το βελονάκι θα τραβήξω και θα κλείσω και τις 2 με άρρηκτο. Θα πάρω κλωστή και εδώ που έχω το βέ μου, θα μπω και θα κάνω και εδώ 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο κέντρο μου και θα κάνω πάλι ποδαράκια. 1, 2 και 3. 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω στο ίδιο σημείο πάλι και θα κάνουμε πάλι ποδαράκια. 1, 2 και 1, 3. Όπως έκανα τα 3 μου ποδαράκια, θα κάνω τώρα
πάλι δύο αλυσίδες, έχω πάει στην αντίθετη μεριά, θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω τα 9 μπουδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και ένα 9. Έχω κάνει ήδη τα 9 μποδαράκια, θα περάσω δίπλα εδώ στο κενό μου, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άρρηκτο. Και εφόσον το κάνουμε αυτό, τι θα κάνουμε? 1, 2, 3 αλυσίδες, θα περάσουμε δίπλα, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άρρηκτο. 1, 2, 3, θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω πάλι με άρρηκτα και τα δύο. Και εφόσον το έχουμε κάνει αυτό, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου, θα πάω εδώ που έχω το βέ μου και θα κάνω και εδώ 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Έκανα τα 9 μου ποδαράκια, θα περάσω δίπλα εδώ. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο με άρρηκτο και 1, 2, 3 θα περάσω δίπλα, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο με άρρηκτο. 1, 2, 3 θα πάω δίπλα, θα τραβήξω, άρρηκτο. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και θα πάω να κάνω σε αυτό το σημείο 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Έκανα τα 9 ποδαράκια, θα κάνω 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω στο τέλος μου 3 ποδαράκια. 1, 2 και 1, 3. 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα πω στο ίδιο σημείο και θα κάνω πάλι 3 ποδαράκια. 1, 2 και ένα 3. Θα πάρω κλωστή στο φελονάκι μου και θα πάω σε αυτό το σημείο και θα κάνω ένα ποδαράκι. Αυτό είναι το σχέδιο μας, κορίτσα. Από εδώ και πάνω εσείς κάνετε επανάληψη ό,τι κάναμε στην δεύτερη μας αυτή σειρά. Το επαναλαμβάνετε συνέχεια προς τα πάνω ώστε να μεγαλώσει το σάλι σας στο μήκος το οποίο εσείς επιθυμείτε. Πληροφορίες θα σας έχω για οτιδήποτε με χρειαστείτε κάτω, εκεί που λέει περισσότερα, όσοι εσείς είσαστε από το λάπτο και όσοι εσείς είσαστε από κινητό, πατώντας το βελάκι από κάτω θα βρείτε όλες τις πληροφορίες. Άμα θέλετε επισκεφτείτε και τις δύο μου τις ομάδες, γιατί πολλές φορές κορίτσα δεν σας απαντάω γιατί δεν έρχονται τα μηνύματα και δεν τα βλέπω έγκυρα. Σας ευχαριστώ πολύ, γεια σας.